Άνθος του γυαλού. Ο Μάνος του Κορονιού ήταν ένας απλός ψαροβαρκάρης. Κάθε βράδυ έδαινε τη βάρκα του κοντά στα κοτρόνια του Ανατολικού Γυαλού, κάτω από το παλιό σπίτι. Πάνω στην πλώρη της βάρκας έστρωνε την κάπα του και κοιμόταν κάτω από τον ανοιχτό ουρανό και δίπλα στη θάλασσα. Το σπίτι που εκεί κοντά έδαινε τη βάρκα του ο Μάνος του Κορονιού λέγανε ότι ήταν στοιχειωμένο και το φωνάζανε όλοι το καλύβι της Τουλούδης, χωρίς κανείς ποτέ να ξέρει γιατί το λέγανε έτσι. Βράδια τώρα έβλεπε ένα φως να τρέμει στη θάλασσα, ενώ ήξερε ότι δεν υπήρχε κανένας φάρος εκεί. Αναρωτήθηκε λοιπόν τι να ήταν εκείνο το φως. Ήθελε να πάει να δει το βράδυ, γιατί όλη την ημέρα που πέρναγε από εκεί δεν έβλεπε τίποτα που να εξηγούσε το φως τη νύχτα. Πήρε λοιπόν και το βοηθό του τον γυαλί και πήγαν να ανακαλύψουν τι συμβαίνει. Ενώ όμως το φως φαινόταν ακίνητο, όσο αυτοί έπλεαν με τη βάρκα, τόσο έφευγε εκείνο χωρίς να κινείται, ώστε ξαφνικά το χάσαν από μπροστά τους. Ούτε φανάρι, ούτε καίκι είναι, αλλά τι είναι τέλος πάντων, είπε ο Μάνος με τον γυαλί. Ξαναπήγαν άλλες 2 φορές και πάντα το ίδιο γινότανε. Ο Τύμπος ο Κόκογιας είχε παρατηρήσει τις εκδρομές των 2 ανθρώπων και τους παρακολουθούσε. Αυτός ήταν πολύ διαβασμένος και είχε μιλήσει με τις σοφές γριές. Το σπίτι του βρισκόταν ανάμεσα στο μέρος που έδαινε ο Μάνος στη βάρκα του και το σπίτι φάντασμα. Ένα βράδυ που ο Κορονιός και ο Γυαλής ετοιμαζόντουσαν να ξεκινήσουν, βγήκε ο Τύμπος ο Κόκογιας και τους ρώτησε: «Πού πάτε, παιδιά? Πόσα βράδια τρέχετε έξω και δεν είδαμε να φέρνετε ψάρια? Μήπως ψάχνετε να βρείτε κανένα θησαυρό?» Ο Μάνος του είπε να μιλάει πιο σιγά και του διηγήθηκε αυτό που έβλεπε. «Α, πού να τα ξέρετε εσείς αυτά? Παλιά αυτό που βλέπεις εσύ τώρα, Μάνο, το βλέπαν όσοι ήταν καθαροί. Τώρα πια το βλέπουν οι ελαφροίσκιωτοι. Εγώ δεν βλέπω τίποτα. Εσύ, Γυαλί, βλέπεις τίποτα?» Ο Γυαλής παραδέχτηκε πως δεν έβλεπε τίποτα, αλλά πίστευε στα λόγια του Μάνου. Τότε άρχισε να τους λέει ο Κόκογιας: «Όταν ζούσε η γριακροζράνο του Ραγιά, καθώς και κάτι άλλες γριές, μου είχαν πει πολλά πράγματα, όπως αυτά που θα σας πω τώρα. Αυτό το καλύβι ξέρετε ότι το λένε στοιχειωμένο. Εδώ κάποτε κατοικούσε η Λουλούδο. Ήταν πολύ όμορφη σαν τον ήλιο. Έμενε με το γυροθερία τον πατέρα της που κυνηγούσε όλα τα στοιχιά με τα φαρμακωμένα βέλη του. Ένα βασιλόπουλο από τα ξένα την αγάπησε, της έδωσε το δαχτυλίδι του και της έταξε πως άμα νικήσει τους βαρβάρους, την ημέρα που θα γεννηθεί ο Χριστός, θα πάει να τη βρει, να παντρευτούν. Και η Λουλούδο περίμενε πότε να έρθει το βασιλόπουλο να παντρευτούν. Ήρθε η μέρα που γεννιέται ο Χριστός και η Λουλούδο περίμενε το βασιλόπουλο. Γεννήθηκε ο Χριστός. Ήρθαν οι μάγοι και φέρανε τα δώρα και η Λουλούδο περίμενε. Πέρασαν τα Χριστούγεννα και ακόμα δεν είχε έρθει το βασιλόπουλο να πάρει τη Λουλούδο. Το βασιλόπουλο δεν είχε νικήσει. Είχε εχμαλωτιστεί από τους βαρβάρους και τα δάκρυα της Λουλούδος τρέχανε. Το βασιλόπουλο παρακάλεσε να γίνει σπίθα, φωτιά της θάλασσας, για να φτάσει γρήγορα την ημέρα που γεννιέται ο Χριστός, να παντρευτεί τη Λουλούδο. Πολλοί λένε ότι η Λουλούδο έγινε το άνθος του γυαλού και η σπίθα που βλέπεις είναι η ψυχή του βασιλόπουλου και δεν τη βλέπουν πια παρά όσοι ήταν καθαροί τον παλιό καιρό και τώρα οι ελαφροίσκιωτοι.